Πέταξε τον χωρίς τη μνήμα. Σοφία άρθη ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου ειρήνη πάση. Εκ του κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου των άγνωστο απρόσκομεν. Το καιρό εκείνο ήλθεν ο Ιησούς από Ναζαρέτ της Γαλιλαίας και βαπτίστη υπό Ιωάννου εις τον Ιορδάνη. Και ευθέως αναβαίνουν από του ύδατος, είδε σχιζωμένους τους ουρανούς και το πνεύμα ως υπεριστεράν καταβαίνουν επ' αυτόν. Και φωνή γένετο εκ των ουρανών. Συ ο Υιός μου αγαπητός, ενώ ευδόκησα. Ιορδάνη βαπτιζομένος σου Κύριε, εις Χριστιανός εφανέρως. Δεξιά το, δεξιά! Μπράβο ρε Γιώργη, μπράβο. Μπράβο, μπράβο παιδιά. Και του χρόνου παιδιά. Βαπτιζομένος σου Κύριε, η Χριστιανός εφανερώθη προσφύγηση, του αγεννήτωρος η φωνή προς ευαγγέλιση, αγαπητός σε Υιόν ονομάζουσα, και το πνεύμα εν είδη περιστεράς, εφευαίουν του λόγου το ασφαλές, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός, επεφάνης ημερών δικουμένη, και το φως σου Κύριε, εσημειώθη επί μας, εν επιγνώση υμνούντας σε, ήλθες εφάνης, το φως τα πρόσιτος. Δόξα στη Χριστέ ο Θεός, ελπίσιμον δόξα εσύ, ο εν Ιορδάνη υπό Ιωάννου βαπτιστή κατ' δεξάνους δια την ημών σωτηρίαν. Ιησούς αληθινός Θεός ημών, πρεσβείες των Παναθεάνων του Παναγίας από του Μητρός, του Αγίου Δόξου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου Τροπεοφόρου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατρών Ιωάκημ και Άννης και πάντων των Αγίων, ελεήσει και σώσε ημάς, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Και το πρώτο χρόνια πολλά βοήθειά μας,